από Γερμανία μπερδεύτηκα και από Ελλάδα. Και τρίτον αυτά, έχω μια κόρη, είμαι τώρα με την κόρη μου και με την της και θα μιλήσουμε για τη ζωή μου, όχι για τη ζωή μου, γενικό vlog μας. Και κόρη, μαμά πείτε μου, είναι να και η κόρη μου. Και τέλος πάντων θα σας πω τέλος πάντων συγγνώμη που το κλείσα λίγο γιατί η νουφλή μου δεν το κλείσα, απλά η κλάση μου ρίξει το κινητό όπως έπαιζε και αυτά θα σας, όχι αυτά δεν τελειώσαμε ακόμη, θα σας ξανανοίξω μετά που θα πάμε βόλτα, να ετοιμαστούμε και τέτοια που θα πάμε στην πλατεία βόλτα. Είναι η Ρονάλο, δείτε λίγο πως κοιμούνται τα κελούδια μου. Παιδιά, να βάλουμε λίγο το μαπέτσι κάνω. Τέτοιο. Πάμε out. Αρχή, λίγο τώρα το φίλο μας. Το δικό σου. Πήγε μικρή από εκεί. Κάτσε. Και από μπροστά. Γύρνα. Είμαστε στην πλατεία. Λοιπόν, είμαι στην πλατεία. Κοιτάξτε, μάνα με κόρη. Πάω κι εγώ. Τρέχουνε κι εγώ δεν προλαβαίνω. Είμαι τελευταία πάντα. Εγώ πιάσα πολύ έτσι. Εκεί πέρα. Τώρα πάμε για εδώ και στο σπίτι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, κάτσουμε λίγο γιατί κουράζει. Έχω κουραστεί. Να αυτό μου είχε να... Εγώ δεν μπορώ. Ας τάμπλετ. Και... Κοιτάξτε, μικρό λάθος προσωπάκι. Βλέπετε ένα σπίτι εκεί. Δεν έχει κανείς. Είναι συγχωμένο. Δεν είναι συγχωμένο. Πάμε μια βολτούλα τώρα να εξερευνήσουμε εδώ. Κοίτα. Πάμε από εκεί. Όπα, σας έδειξα λίγο από πίσω. Λοιπόν, εδώ έχει αυτά. Η μικρή τα πατάει. Σας έδειξα λίγο. Ναι, αυτό και το σπίτι. Λοιπόν, εδώ. Μικρούλα. Δεν σας προλαβαίνω. Είμαστε. Θα το τραβήξω εγώ. Ωραία, τέλος πάντων πάρω να συνεχίσουμε. Να και το... Η κρούλα λέει ότι είναι στοιχειωμένο στο σπίτι. Δεν είναι. Έλα, τα πατάμε κι εμείς αυτά. Έλα μικρή. Και να ακολουθήσει λίγο. Κοιτάξτε, από 2 χρονών ξέρει να κάνει ρόδακος. Εμείς εδώ να σας κάνουμε μια φωτογραφία. Ήρθαν και 2 φίλες μου. Λοιπόν, πηγαίνουμε λίγο στην πλατεία και θα ξαναμιλήσουμε στο σπίτι γιατί θα παίξουμε λίγο. Έχουμε έρθει σε ένα σπίτι μιας φίλης μας και κλείνουμε και θα ανοίξουμε όταν βραδιάζει πιο πολύ.